Γεια σας, είμαι η Βένια και στο σημερινό μάθημα θα εστιάσουμε περισσότερο στην ενδυνάμωση του κορμού. Πάμε να ξεκινήσουμε. Βρίσκω τη θέση μου, αρχικά μια θέση οκλαδών, κλείνω τα μάτια μου, τα καθιστικά κόκαλα ακουμπούν καλά στη γη, ενώ η σπονδυλική μου στήλη βρίσκεται κάθετη με το έδαφος. Αρχίζω να εισπνέω και να εκπνέω από τη μύτη, ενώ τα χέρια μου βρίσκονται πάνω στα γόνατα. Στέλνω ώμους πίσω και κάτω με μια κυκλική κίνηση να ανοίξει το στήθος. Και βρίσκω εκεί λίγο το κέντρο μου, την αναπνοή μου. Θέλω σε όλο το μάθημα να συνδυάζω κίνηση και αναπνοή. Όσο περνάει η ώρα και νιώθω πιο άνετα, μπορώ να αρχίζω να μετράω τον ήχο της εισπνοής και της εκπνοής μου, ενώ προσπαθώ να μην σκέφτομαι τίποτα άλλο. Υπάρχω μόνο εγώ και η αναπνοή μου στο χώρο. Μετράω μέχρι το 3 και για την εισπνοή και για την εκπνοή. Θα πάρω 3 κύκλους αναπνοών. Ένας κύκλος είναι η εισπνοή και η εκπνοή μου. Και μόλις ολοκληρώσω, θα φέρω τα χέρια στο κέντρο του στήθους. Κατεβάζω βλέμμα προς την καρδιά. Εισπνέω χέρια ψηλά και δίπλα από τα αυτιά. Ανοίγω τώρα τα μάτια μου και με την εκπνοή χέρια έρχονται πάλι πάνω στα γόνατα. Με την επόμενη εισπνοή φέρνω τα γόνατα προς το στήθος, κάνω καλό point και καμπουρίτσα, θέλω να ισορροπώσω τους γλουτούς, ενώ με την εκπνοή ανοίγω σε θέση οκλαδών και σμπρώχνω το στήθος μου μπροστά. Εισπνέω, κλείνω, ενεργοποιώ τους κοιλιακούς μου, δεν πατούνε τα δάχτυλα των ποδιών στη γη. Εκπνέω, ανοίγω. Εισπνέω, φέρνω μυρούς προς το στήθος. Εκπνέω, ανοίγω. Άλλες 3 φορές. Εισπνέω, κλείνω. Εκπνέω. Τέλεια. Άλλες 2. Συνδυάζω κίνηση με αναπνοή. Γεμίζω ενέργεια. Κάθε εισπνοή μου φέρνει την ενέργεια που χρειάζομαι. Άλλη 1. Εισπνέω, εκπνέω, γόνατα, στήθος, ενεργοποιώ γλουτούς και τώρα θα μείνω εδώ για 5 αναπνοές. Είτε θα φέρω γόνατα προς το στήθος και τα χέρια μου θα είναι στις κνήμες, είτε αν νιώθω άνετα μπορώ να φέρω τα χέρια δίπλα από το σώμα, ισορροπώ στους γλουτούς, ανοίγω στήθος, ενεργοποιώ την κοιλιά μου, κάνω μια καμπουρίτσα ελαφριά, στέλνω τον αφαλό προς τη σπονδυλική στήλη. Εκπνέω. Τέλεια. Φέρνω τα χέρια μπροστά από τα πέλματά μου ή με όποιον άλλον τρόπο θέλω εγώ. Έρχομαι να ελευθερώσω τη θέση και να βρω την τετραποδική μου στήριξη. Φτιάχνω τη θέση μου, θέλω να φέρω καρπούς κάτω από τους ώμους, γόνατα κάτω από τα ισχύα, ενώ τα πόδια μου είναι και αυτά ανοιχτά στο άνοιγμα των ισχύων. Εισπνέω, ανοίγω στήθος, τώρα θα δημιουργήσω μία λόρδωση στη σπονδυλική μου στήλη. Εκπνέω, έρχομαι μέσα, καμπουρίτσα, αφαλώς προς τη σπονδυλική στήλη, όπως κάναμε και πριν. Εισπνέω, ανοίγω στήθος, μπρώχνω καλά με τις παλάμες μου τη γη.
Εκπνέω μέσα. Πηγούνι προς το στέρνο. Άλλες 3 επαναλήψεις στον δικό μου χρόνο. Συνδυάζω κίνηση και αναπνοή. Αρχίζω να ενεργοποιώ το σώμα μου. Νιώθω την κίνηση της σπονδυλικής μου στήλης. Ζεσταίνω τον κορμό μου, την πλάτη μου και τα πόδια μου. Θέλω να έχω καλό κουντεπιέ, να μην με ενοχλήσουν τα γόνατά μου. Τέλεια! Άλλες 2 φορές. Εισπνέω, εκπνέω μέσα. Άλλη 1. Εισπνέω, εκπνέω, έρχομαι μέσα. Μένω σε καμπουρίτσα και τώρα χωρίς να χαλάσω τη θέση μου, το βλέμμα μου έρχεται προς τους αντίχειρες, ανάμεσα, γατζώνω δάχτυλα ποδιών και σηκώνω ελαφρώς τα γόνατά μου από τη γη. Θέλω να έχω και εδώ σαν να βρίσκομαι στη σανίδα, στην ίδια ευθεία το σώμα μου, θέλω να ενεργοποιήσω την κοιλιά μου, να μείνω εδώ για άλλες 3 αναπνοές. Αφαλώς και εδώ προς τη σπονδυλική στήλη και σμπρώχνω καλά με τα χέρια μου τη γη. Τέλεια! Ελευθερώνω. Εισπνέω, ανοίγω στήθος. Εκπνέω, φέρνω τη σπονδυλική μου στήλη σε μια ουδέτερη θέση. Δεξί πόδι φεύγει πίσω, τεντώνω. Εκπνέω, γόνατο προς το στήθος. Πάλι θέλω να κάνω καμπουρίτσα αφαλώς προς τη σπονδυλική. Εισπνέω, ανοίγω, εκπνέω, το γόνατο θα έρθει έξω από τον δεξί βραχίωνα, όσο πιο ψηλά μπορώ, πάνω από τον αγκώνα. Εισπνέω, ανοίγω, εκπνέω, γόνατο στήθος, ενεργοποιώ τους κοιλιακούς μου και όλο μου το σώμα, χέρια δυνατά. Εκπνέω, γόνατο έξω από βραχίωνα, θα κάνουμε άλλες 3 επαναλήψεις. Εισπνέω, εκπνέω, εισπνέω, ανοίγω, εκπνέω, γόνατο πάνω από τον βραχίωνα. Εισπνέω, ανοίγω, εκπνέω, γόνατο στήθος, κοιτάζω ανάμεσα από τους αντίχειρες. Εισπνέω, ανοίγω, εκπνέω, γόνατο πάνω από τον βραχίωνα. Άλλο 1, εισπνέω, ανοίγω, εκπνέω, γόνατο στήθος. Εισπνέω, ανοίγω, εκπνέω, γόνατο έξω από δεξί βραχίωνα. Τέλεια! Ελευθερώνω τη θέση μου, παίρνω μια ακόμα αναπνοή εδώ. Εισπνέω, ανοίγω στήθος, δημιουργώ λόρδωση, ενεργοποιημένη η κοιλιακή μου. Εκπνέω μέσα, καμπουρίτσα. Τέλεια! Αφήνω το δεξί γόνατο κάτω, αριστερό πόδι έρχεται πίσω με την εισπνοή, τεντώνω. Εκπνέω, γόνατο στο στήθος. Εισπνέω, ανοίγω. Εκπνέω, τώρα το γόνατο θα έρχει πάνω από τον αριστερό βραχίωνα. Εισπνέω, ανοίγω. Εκπνέω, καλή καμπουρίτσα, γόνατο στήθος. Ανοίγω, τεντώνω το πόδι μου. Εκπνέω, γόνατο πάνω από τον αριστερό αγκώνα, όσο πιο ψηλά μπορώ. Άλλες 3 επαναλήψεις. Σμπρώχνω καλά με τα χέρια μου τη γη. Απομακρύνω ώμους από τα αυτιά μου. Τέλεια! Το έχουμε, άλλες 2 επαναλήψεις. Εκπνέω, γόνατο στήθος. Εισπνέω, ανοίγω. Εκπνέω, γόνατο σε βραχίωνα. Εισπνέω, ανοίγω, κοιτάζω μπροστά. Εκπνέω, κοιτάζω ανάμεσα στους αντίχειρες, γόνατο στήθος. Εισπνέω, ανοίγω, κοιτάζω μπροστά. Εκπνέω, γόνατο πάνω από το βραχίωνα, κοιτάζω ανάμεσα στους αντίχειρες. Τελευταίο. Εκπνέω, γόνατο στήθος. Εισπνέω, ανοίγω. Εκπνέω, γόνατο έξω από αριστερό βραχίωνα. Ελευθερώνω και έρχομαι να κλείσω τη βινιάσα μου. Φέρνω βάρος λίγο πιο μπροστά, ξεπερνούν οι ώμοι τους καρπούς, λίγες αγκώνες προς τα πλευρά, θώρακας πηγούνι στη γη, όλο το σώμα στη γη. Εισπνέω, ώμοι πίσω και κάτω, σηκώνουμε σε μια baby cobra, ενεργοποιώ κορμό και γλουτούς. Μόνο ο κορμός μου βρίσκεται ψηλά σε αυτή τη θέση. Εκπνέω, σμπρώχνω πίσω, γατζώνω δάχτυλα ποδιών για να έρθω στον πρώτο κάτω σκύλο της πρακτικής μου. Λυγίζω και τεντώνω, εναλλάξ τα πόδια μου, ενώ συνεχίζω να σμπρώχνω προς τα πίσω με τα χέρια μου. Τέλεια! Θέλω να μείνω στη θέση του κάτω σκύλου, είτε με εναλλάξ κινήσεις, πρώτα η μία φτέρνα να πατάει και μετά η άλλη, είτε μένω σταθερά στη θέση του κάτω σκύλου για 5 αναπνοές.
Εισπνέω, εκπνέω. Κοιτάζω ανάμεσα από τα γόνατά μου. Τέλεια! Άλλες 3 αναπνοές εδώ στη θέση του κάτω σκύλου. Μπορώ για τις τελευταίες 3 αναπνοές τώρα, αν θέλω, να μείνω σταθερά στη θέση. Τέλεια! Με την επόμενη εισπνοή σηκώνω δεξί πόδι ψηλά. Εκπνέω γόνατο στο στήθος σε σανίδα, όπως κάναμε πριν στο τραπεζάκι. Εισπνέω δεξί πόδι ψηλά, εκπνέω γόνατο έξω από δεξί βραχίωνα, όπως κάναμε και πριν στο τραπεζάκι. Εισπνέω, τώρα θα φέρω το δεξί γόνατο έξω από τον αριστερό αγκώνα, στρίβω τον κορμό μου. Ενεργοποιώ πλάγιους κοιλιακούς. Άλλες 2 φορές, γόνατο στήθος ανάμεσα στους αντίχειρες στο βλέμμα. Εκπνέω, γόνατο σε βραχίωνα. Εισπνέω ψηλά και τώρα γόνατο έξω από τον αντίθετο βραχίωνα. Σανίδα το σώμα μου. Εισπνέω τελευταίο. Εκπνέω, γόνατο στο στήθος. Εισπνέω, ανοίγω ψηλά. Γόνατο σε ίδιο βραχίωνα. Εισπνέω ψηλά τελευταίο. Γόνατο σε αντίθετο βραχίωνα. Τέλεια! Βρίσκω ξανά το down dog με ένα πόδι ψηλά και ελευθερώνω τη θέση μου. Είτε θα μείνω στο down dog, είτε αν θέλω να πάρω την αναπνοή μου, φέρνω γόνατα κάτω και έρχομαι σε ένα child pose. Πλέκω αν θέλω λίγο εδώ τα χέρια μου, στέλνω γλουτούς προς τα πίσω, μέτωπο μπορεί να ακουμπήσει και τη γη, κάνω αν θέλω μικρές περιστροφές στους καρπούς, να απελευθερώσω την ένταση, να πάρω 2-3 αναπνοές εδώ. Δεν θέλω να έχω κοφτή αναπνοή, θέλω να είναι ήρεμη. Για να κάνω και την επόμενη πλευρά. Εισπνέω, εκπνέω. Τέλεια. Μόλις ολοκληρώσω 3 αναπνοές σε child pose, αν έχω επιλέξει αυτή τη θέση, σπρώχνω πίσω να βρεθούμε όλοι στον κάτω σκύλο. Πάμε για την άλλη πλευρά. Αριστερό πόδι έρχεται πίσω και ψηλά. Εκπνέω, γόνατο στο στήθος, σανίδα. Εισπνέω, ανοίγω, γόνατο έξω από αριστερό βραχίωνα τώρα. Εισπνέω ψηλά. Εκπνέω, στρίβω τον κορμό μου, γόνατο έξω από δεξί βραχίωνα. Ενεργοποιώ πλάγιους κοιλιακούς. Άλλες 2 φορές, γόνατο στήθος. Εισπνέω, ανοίγω. Εκπνέω, γόνατο έξω από αριστερό βραχίωνα. Εισπνέω, ανοίγω. Εκπνέω, στρίβω τον κορμό μου έξω από δεξί βραχίωνα. Άλλη μια φορά. Εισπνέω, εκπνέω, γόνατο στήθος. Εισπνέω ψηλά. Εκπνέω, γόνατο έξω από ίδιο βραχίωνα. Και το τελευταίο, εισπνέω ψηλά, εκπνέω, γόνατο έξω από αντίθετο βραχίωνα. Down dog με πόδι ψηλά, ελευθερώνω στο down dog. Παίρνω τώρα τη θέση child pose. Βρίσκω εδώ λίγο την αναπνοή μου. Αν δεν είχα πάρει πριν τη θέση child pose, την παίρνω τώρα. Εισπνέω, εκπνέω. Μία ακόμα άσκηση για να καθίσουμε κάτω. Μας μένουν 2 ακόμα ασκήσεις για να τελειώσουμε την πρακτική μας. Είναι ολιγόλεπτη, αλλά είναι πολύ καλή για τον κορμό και για όλο το σώμα. Τέλεια. Παίρνω εδώ άλλες 5 αναπνοές, προσπαθώ να εισπνέω και να εκπνέω από τη μύτη. Γι' αυτό διαλέγω τη θέση child pose. Τέλεια. Είναι πιο ελεύθερη θέση σε σχέση με το down dog που είναι πιο ενεργητική, ασχέτως που θεωρείται και αυτή η θέση ξεκούρασης. Τέλεια. Από εδώ θα αφήσω τους πύχες μου στη γη. Είμαι σε θέση μπαλάσανα με τα γόνατα στη γη. Θέλω να πάρω την απόστασή μου, θα έρθω σε ένα dolphin. Αγκαλιάζω τους πύχες μου, ανοίγω τα χέρια μου και τώρα θα βρίσκονται οι πύχες
ο ένας απέναντι από τον άλλον. Ανοίγω καλά τα δάχτυλα των χεριών και η αντίχειριση είναι και αυτή αντικριστή. Γαντζώνω δάχτυλα των ποδιών και σιγά σιγά προσπαθώ να μεταφέρω το βάρος στα χέρια και τεντώνω τα πόδια μου όσο πάει. Μπορεί να είμαι και εδώ. Θέλω να νιώθω την πίεση να έρχεται από τους ώμους. Τα χέρια δεν παίζουν κανένα ρόλο. Οι παλάμες είναι όλο από τους ώμους. Κοιτάζω ανάμεσα στους αντίχειρες, τεντώνω τα χέρια μου, τα πόδια μου όσο πάει, περπατάω όσο πιο μπροστά μπορώ προς το στήθος και μένω σε θέση dolphin για άλλες 3 αναπνοές. Αφαλώς προς τη σπονδυλική στήλη, φτέρνες είναι ψηλά, πατάνε μόνο τα πέλματα και απομακρύνω όμως από αυτιά. Ελευθερώνω γόνατα. Έρχομαι στην μπαλάσανα. Τέλεια. Από εδώ θα κάνουμε μία άσκηση, θέλω 5 επαναλήψεις. Έρχομαι εδώ σε θέση dolphin, ξαναπαίρνω αν θέλω την απόστασή μου και γαντζώνω δάχτυλα ποδιών. Εισπνέω, τεντώνω, εκπνέω, λυγίζω. Αν θέλω ακουμπάνε τα γόνατα στη γη, αν θέλω ένα extra challenge, τα αφήνω ελαφρώς απομακρυσμένα. Εισπνέω, τεντώνω, εκπνέω. Ενεργοποιώ την κοιλιά μου, τα ισχύα μου, νιώθω ότι κοιτάζουν ψηλά, ενώ το βλέμμα μου είναι ανάμεσα στους αντίχειρες. Τέλεια! Άλλες 2 φορές εισπνέω, εκπνέω. Άλλη 1, εκπνέω. Τέλεια! Βρίσκω τη θέση child pose. Μένω εκεί για 5 αναπνοές. Εισπνέω, εκπνέω. Τέλεια! Μόλις ολοκληρώσω 5 αναπνοές, βρίσκω τη θέση κάτω σκύλου. Τέλεια! Μένω στη θέση του κάτω σκύλου. Εισπνέω, εκπνέω, θέλω να μείνω σταθερά στη θέση. Είναι και αυτή ένεργη. Τέλεια! Ενώνω τα πέλματά μου, έχουμε ενεργοποιήσει ήδη αρκετά τον κορμό μας, οπότε θα ήθελα με ένα jump να έρθουμε πίσω από τα χέρια. Λυγίζω γόνατα, βάρος πίσω, κοιτάζω ανάμεσα στους αντίχειρες εκεί που θέλω να φτάσω και με ένα jump έρχομαι πίσω από τα χέρια. Έρχομαι σιγά σιγά να καθίσω πίσω, βοηθάω και με τα χέρια μου να βρω την καθιστή μου θέση. Πάμε για 2 τελευταίες ασκήσεις. Θα έρθω σε μία Ardhana Vasana για αρχή, ισορροπώ και εδώ στους γλούτους. Όπως κάναμε πριν με τα γόνατα σταυρωμένα, τώρα θέλω να φέρω τα γόνατα σε ορθή γωνία. Είτε θα πιάνω πίσω κάτω στις γάμπες μου, είτε νιώθω να τα φέρνω για άλλη μία φορά τα χέρια δίπλα από το σώμα. Θέλω να μείνω εδώ για 5 αναπνοές. Ενωμένα τα γόνατά μου, ανοίγω στήθος, κοιτάζω μπροστά. Τέλεια! Ισορροπώ στους γλουτούς, νιώθω να ενεργοποιείται ο κορμός μου, όλη μου η κοιλιά. Τέλεια! Ελευθερώνω. Πατάω για λίγο τα δάχτυλα των ποδιών στη γη. Πάμε να κάνουμε μία άσκηση τελευταία. Θα κάνουμε μερικές επαναλήψεις. Από Ardhana Vasana, χωρίς να χαλάσω τη θέση των χεριών και του σώματος, κατεβάζω σώμα σε Low Navasana. Σε αυτή τη θέση ακουμπάει μόνο η μέση μου, οι ώμοι μου είναι ψηλά, ενεργοποιώ καλά κοιλιακούς και γλουτούς και μένω εδώ για αρχή για 5 αναπνοές. Βρίσκω τη θέση μου, τα χέρια μου είναι δίπλα από το σώμα. Καλό point τα πέλματά μου, ενεργοποιημένο όλο μου το σώμα. Εκπνέω, σμπρώχνω μπροστά, ενεργοποιώ την κοιλιά μου και έρχομαι σε Ardhana Vasana. Αυτές τις 5 επαναλήψεις θέλω να κάνουμε, 5 με 8. Από Ardhana Vasana κατεβαίνω σε Low Navasana. Προσέχω να κουμπάει μόνο η μέση. Εισπνέω με δυνατή κοιλιά, ανεβαίνω Ardhana Vasana. Εκπνέω σε Low Navasana. Το έχουμε, άλλες 5. Εισπνέω, εκπνέω. Εισπνέω ψηλά, ανοιχτό στήθος. Εκπνέω κάτω. Εισπνέω ψηλά, εκπνέω κάτω. Νιώθω το κάψιμο και όσο νιώθω το κάψιμο θέλω να προσπαθώ λίγο παραπάνω. Εισπνέω, εκπνέω. Άλλες 3, το έχουμε. Εισπνέω, εκπνέω, μπράβο. Άλλες 2, τέλεια. Άλλη μία τελευταία. Βρίσκομαι σε Low Navasana και ελευθερώνω όλο το σώμα στη γη για να βρω τη σαβάσανά μου.
Τέλεια! Χαλαρώνω λίγο το σώμα μου εδώ. Βρίσκω τη θέση ξεκούρασής μου. Η Σαβάσανα είναι μια πολύ σημαντική θέση. Στη γιόγκα μας βοηθάει να αφομοιώσουμε όλα τα ωφέλη της πρακτικής. Κλείνω τα μάτια μου, προσπαθώ να βρω τη φυσική ροή της αναπνοής μου. Αρχίζω να χαλαρώνω το σώμα μου από κάτω προς τα πάνω. Χαλαρώνω τα πέλματα, τους μυρούς και τους γλουτούς. Κάθε εισπνοή με γεμίζει με ενέργεια που θα τη χρειαστώ και καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Και κάθε εκπνοή με βοηθάει να αδειάσω από μέσα μου οποιοδήποτε βάρος, οποιονδήποτε αρνητισμό. Εισπνέω βαθιά και εκπνέω μακριά. Χαλαρώνω τη μέση μου, την κοιλιά και το στήθος. Νιώθω με κάθε εκπνοή να βουλιάζω περισσότερο στη γη. Παίρνω τη χαλάρωση και στους ώμους μου. Μαλακώνω το λαιμό μου, τον αυχένα μου και το σαγόνι μου. Αν παρατηρήσω ότι η γλώσσα μου ακουμπάει τον ουρανίσκο, προσπαθώ να την απελευθερώσω. Χαλαρώνω και το κεντρικό σημείο του μετώπου που βρίσκεται ανάμεσα από τα φρύδια. Θα μείνω για άλλες 5 πλούσιες βαθιές αναπνοές στη Σαβάσανα, χωρίς να βιάζομαι και χωρίς να πιέζομαι. Θέλω να κρατήσω αυτή την ηρεμία, να την κλειδώσω μέσα μου. Ευχαριστώ το σώμα μου για όσα έκανε και για όσα δεν έκανε, που ήταν εδώ, έκανε την πρακτική του. Ακόμα και τόσο λίγος χρόνος μπορεί να φέρει τη διαφορά όσο παραμένουμε συνεπείς στην πρακτική μας και δεν ξεχνάμε τους στόχους μας. Κάθε προσπάθεια, είτε μικρή είτε μεγάλη, μας φέρνει πιο κοντά σε αυτό που θέλουμε να κατακτήσουμε. Προσπαθώ να μην το ξεχνάω αυτό και να συνεχίζω να προσπαθώ. Μόλις ολοκληρώσω τις 5 αναπνοές, αρχίζω να ξυπνάω το σώμα μου, μικρές κινήσεις και ταλαντώσεις στους καρπούς και στα ισχύα μου, στα πέλματά μου. Κάνω οποιαδήποτε άλλη κίνηση θέλω για να νιώσω άνετα. Μπορώ να φέρω γόνατα δεξιά και αριστερά, να νιώσω λίγο το άνοιγμα στα ισχύα μου, να φέρω γόνατα προς το στήθος.
οποιαδήποτε άλλη κίνηση. Και μόλις ολοκληρώσω, παραμένω με κλειστά τα μάτια, χωρίς να χάσω αυτό το κέντρο, την ηρεμία, το κέντρο μου. Και έρχομαι από το πλάι, να βρω μια θέση οκλαδών, όπως ξεκινήσαμε την πρακτική μας, να πάρουμε την τελευταία μας αναπνοή για την πρακτική. Εισπνέω, εκπνέω, φέρνω τα χέρια στο κέντρο του στήθους, μια τελευταία αναπνοή, χέρια ψηλά με την εισπνοή και δίπλα από τα αυτιά με την εκπνοή έρχεται να περάσει μπροστά από το σώμα μου, το κεφάλι μου, το στήθος και να καταλήξουν κάτω. Ευχαριστώ πάρα πολύ.